είναι μέλος του ΔΣ της ΠΕΦΟ Σύφνου και μέλος του Πανσυφναϊκού μας, ο κύριος Ανδρέας Καλογύρου, θα τιμήσει τον Αντάσου τον Πάντο. Εγώ είμαι γαυροπάς, παιδιά, θέλω να το ομολογήσω. Θέλω να πω και δύο πραγματάκια. Συγχαρητήρια, να είσαι καλά. Ευχαριστώ. Θα σου φορέσω το κασκόλ που θα ανεβάσει την ΠΕΦΟ Σύφνου. Έτσι, να το ομολογήσω. Αυτό. Μη σ' αγαπάς. Είναι η πατρίδα μου. Μπράβο. Δύο πραγματάκια που δεν ξέρω αν τα ξέρετε. Ο Τάσος το είπε μόνος του ότι είναι Γιαννιώτης, έτσι. Και πρόσφερε απίστευτα πράγματα στο 3 χρόνια που έπαιξε στον μπας. Αδικία που για άλλους λόγους δεν έπαιξε στην Ευρώπη, γιατί φαντάζομαι ότι μπορεί φέτος να κάνει και δεύτερη καριέρα στην Ευρώπη ο Παζιάννα. Έπαιξε και ένα διάστημα να είναι προπονητής ενός συμπαίκτη του που είναι προπονητής τώρα στον Παζιάννα, του Σάββας ο Παντελίδης. Ήταν στην προοδευτική μαζί συμπαίκτες. Αλλά φαίνεται ότι αγαπάει τα 3 κοριτσάκια. Έχεις? Έχω 2 αγοράκια για ένα κοριτσάκι να σου ζήσουν. Η αλήθεια είναι ότι πέρα από το ήθος που είπε ο Δήμαρχος, που είναι πολύ σωστό, και το γεγονός ότι ήταν σεμνός και πάντα έδινε στο γήπεδο απαντήσεις, είναι πολύ μεγάλος ποδοσφαιριστής και όντως για μας είναι τιμή στη Σύφνο το ότι του αρέσει το νησί, αγαπάει το νησί και ότι ήρθε να τιμήσει την ΠΕΦΟ μας. Εμείς θέλουμε πραγματικά να άρχισε. Θα πω και 2 πραγματάκια που έχουν να κάνουν με τον Πανσυφναϊκό. Ο Πανσυφναϊκός, δεν ξέρω κάποιοι το ξέρουν, κάποιοι δεν το ξέρουν. Ιδρύθηκε, η ρίζα του είναι ο υποφαινόμενος κι άλλος ένας παγουράς, Γιαννιώτης, ο Δημήτρης ο Γιώγας. Είναι Πανσυφναϊκός Αθλητικός Σύλλογος. Το ΠΑΣ είναι λογότυπο που παίζει συνέχεια. Έτσι. Θέλουμε να αποκτήσουμε και αυτό το ένδοξο του Άγιαξ της Υπήρου τότε, πάλι ποτέ με εκείνες τις εποχές, και θα ποντάρουμε πολύ στην αγάπη σου για το νησί όποτε έρθεις, γιατί για τον Πανσυφναϊκό, παιδιά, νομίζω ότι περισσότεροι το ξέρετε. Το νέο αίμα απαρτίζεται από 50 νέα παιδιά, τα οποία προπονούνται, παρόλο που είμαστε μικρό και φτωχό νησί, προπονούνται με προδιαγραφές και με κανόνες που θέλουμε πραγματικά να τους μάθουμε και ήθος και καλό ποδόσφαιρο, σωστό ποδόσφαιρο. Θα ποντάρουμε πολύ στην αγάπη σου για το νησί, όποτε τυχαίνει να έρχεσαι, χωρίς να ζορίζεσαι, να τα δεις και να μας δώσεις, ας πούμε, συμβουλές και όθηση. Είναι λίγο δύσκολο, ξέρετε, από τόσα χρόνια το μόνο που φοβόμουν ήταν το πλοίο και το αεροπλάνο. Τώρα, εντάξει, 3 ώρες εδώ πέρα, το χειμώνα τι γίνεται εδώ πέρα. Αλλά έχει πολύ άρα, ρε παιδιά. Θα βάλεις και μια υπογραφούλα στη φετινή, την καινούργια του ΠΑΣ. Αυτή να πάει στη στήλη στον ΠΑΣ πάνω στα Γιάννα. Στο ρεπορτάζ του ΠΑΣ θα πάει. Θα γεμίσουμε. Θες να βάλεις μπροστά, θες να βάλεις πίσω το νούμερο 5, όπου θες εσύ. Εγώ θέλω μπροστά να την έχω, αυτή δεν θα είναι τιμή η φανέλα. Θες να γράψεις το όνομα σου ή να γράψουμε το κομμάτι? Τι υπογραφές του, Πώς θα βρούμε πιο χοντρό? Έχουμε κάνα μαρκαδοράκι πιο χοντρό, ρε παιδιά. Πρόεδρε. Χοντρό βεβαίως. Μπράβο. Καθίστε λίγο. Αυτό είναι. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ.